Και εδώ τι έγινε στο σπίτι μου, από μία γειτόνισσα ό,τι έμαθα, αλλά δεν πολύ ρώταγα τότε. Δεν ήθελα να μου λένε. Συγγνώμη γιατί ήμουν άρρωστη και ακόμα λαιμός μου είναι καλά. Μια γειτόνισσα μου είπε, ήρθε άλλος Γερμανός μετά πάλι στο σπίτι μας. Μόνο στο δικό μας ήρθε και σε άλλο ένα της γειτονιάς, άλλο δεν πήγα. Ο πατέρας μου τον είχε κάνει από τα χτυπήματα, από το ξύλο, εκείνος ήταν στο κρεβάτι, δεν ήταν με τα καλά του. Και τον πήρε. Πώς τον πήρε τον πατέρα μου. Εγώ έχω μία απορία τώρα που τα σκέφτομαι και τα ξανασκέφτομαι. Αν ήθελε να σκοτώσει όλους, γιατί δεν τους σκότωσε όλους μες στο σπίτι. Πήρε το ένα, ήρθε η γειτόνισσα αυτή να παρασταθεί στη μητέρα μου που ήταν και αυτή σε τι κατάσταση, ποιος ξέρει. Λέει Μιλτιάδη, τον λέγανε τον πατέρα μου, κατέβα κάτω στο υπόγειο τώρα να κρυφτείς εσύ. Όχι εκεί. Και τον πήρε, λέει ο Γερμανός. Και πήραν τα παιδιά μαζί, πήρε και τα... Βγήκε και εκείνος έξω, να δει τι γίνεται. Γιατί ήταν πανηγή έξω που άκουγε και εκείνος είχε πολεμήσει σε μάχες. Μικρασία. Ήξερε τι σημαίνει πόλεμος. Και πήγε να δει τι γίνεται. Μόλις φτάνει και αυτό στην γωνία του γειτονικού σπιτιού, τον εκτελέσαν και το πού. Όταν φύγαν πια οι Γερμανοί, όταν φεύγαν αργότερα, βγαίνει η γιαγιά μου έξω να τον αναζητήσει. Μόλις είχε γυρίσει από το χωράφι του Φέριζε, ο παππούς δεν ήταν πολύ μεγάλος, 65 χρονών, αγαρά ήταν. Μόλις τον βλέπει σκοτωμένο, τρελάθηκε κι αυτή. Ποιος περίμενε τέτοια πράγματα. Καθόμαστε μες στα σπίτια μας, ήσυχοι, χωρίς να ενοχλούμε κανέναν. Μόλις τον βλέπει η γιαγιά μου, τρελαίνεται κι αυτή από το γεγονός και έτρεχε να έρθει εδώ στο σπίτι μας, να πει στην κόρη της, στη μητέρα μου δηλαδή, ότι σκοτώσαν τον πατέρα της και τότε. Μόλις φτάνει στην γωνία από κάτω, τι βρίσκει η γιαγιά μου, τι κόρη βρίσκει. Ξάπλα όλοι. Κόρη, γόνια, γαμπρός, όλοι. Πώς θα νιώθε. Δεν ήμουνα, δεν την είδα και ούτε τη ρώτησε ποτέ. Δεν τα συζητάγαμε αυτά ποτέ μεταξύ μας. Από αλλού άκουσε ότι τα μυαλά της μητέρας μου ήταν σκουρπισμένα γύρω-γύρω και τα μάζεψε η γιαγιά μου. Δεν τη ρώτησα ποτέ. Ίσως να ήταν αλήθεια. Από εκεί φύγαμε, αφού έφυγαν οι Γερμανοί, εγώ δεν γύρισα στο σπίτι μου που είχε μείνει ανοιχτό. Κάτι πήρε το μάτι μου. Έναν σώρο σκοτωμένοι έτσι, σαν όνειρο το θυμάμαι. Η δική μου ήταν στη γωνία. Από εκεί που έφυγα από το σπίτι, κάτι είδε το μάτι μου. Οι άλλοι γειτόνισσα παλιέροι σκοτώσαν τον Μιλτιάδη, τα παιδιά του, αλλά εγώ το σπουδαίο είναι ότι ήμουν σίγουρη ότι θα σκοτώσουν όλους τους δικούς μου. Τι ένστικτο ήταν αυτό. Δεν είχα ούτε μία ελπίδα πως θα βρω κάποιον ζωντανό. Και επίσης πως εγώ θα ζήσω, πίστευα. Και φεύγω από εδώ, τώρα από άλλον δρόμο, και πάω στις θείες μου, στις αδερφές της μητέρας μου το σπίτι. Από αυτό το μέρος δεν είχαν σκοτώσει, δεν είχαν περάσει. Ήταν κάτι στενά μέσα, σπίτια δεν ήταν. Πηγαίνω, βλέπω τι έλεγα, τι έκανα, τώρα ούτε ξέρω, ούτε τρελή όπως ήμουν στη θεία μου. Και φύγαμε όλοι τρέχοντα, ξυπόλυτο που σου επενδύσει, έμειναν στα σπίτια, τα ξέρετε πάντα. Εκεί είχε σπίτι επιχείρηση, ο αδερφός της γιαγιάς μου ήταν πανεδοχείο και ξενοδοχείο και για φαγητό, μεγάλη δουλειά. Και πήγαμε εκεί στον παππού του Λουκά, το θείο της μαμάς μου. Πέρασα μια νύχτα που δεν περιγράφεται με λόγια και ούτε θυμάμαι σπουδαία πράγματα. Την άλλη μέρα ήρθαμε για να θάψουμε τους δικούς μας, με πήραν και εμένα οι θείοι μου, αλλά μόλις φτάσαμε από πάνω τους, φωνάξαν Γερμανοί. Πάντα φύλαγε κάποιος σε έναν λόφο, κάποιος για να μην ακουστούν οι Γερμανοί. Μόλις ακούστηκε η λέξη Γερμανοί, όποιος ήταν έξω έτρεχε πάλι και ξαναφεύγουμε. Ξανά με τα πόδια στην παραλία.
Ύστερα την άλλη μέρα δεν με πήραν πάλι και δεν τους ξαναείδα ποτέ από την ώρα. Και δεν είμαι δυσαρεστημένη που δεν τους είδα. Μου αρέσει καλύτερα που τους θυμάμαι ζωντανούς και όμορφους και καλούς όπως ήταν. Δεν τους ξαναείδα ποτέ. Αυτό με λίγα λόγια. Ύστερα, πώς πέρασε η ζωή μας. Πώς θέλετε να πέρασε. Εδώ τώρα όλοι συμβεί κάποιο κακό έχουν αμέσως του ψυχολόγου. Εδώ χρειαζόταν μια ντουζίνα ψυχολόγοι και ψυχίατροι. Είχαν πάθει ο κόσμος και αυτοί που δεν πάθαν τίποτα ακόμα. Και αυτοί κανένας δεν θα ήταν χαρούμενος. Στις δουλειές ριχτήκαμε. Η θεραπεία μας ήταν εργασιοθεραπεία. Δουλειά. Η οικογένεια της μητέρας μου ήταν πολύ φιλεργή και ταλαντούχα στη δουλειά που έκαναν στον αργαλιό. Η θεία μου ήταν καθηγήτρια Ιφάντα. Και μόνο δουλειά, δουλειά, γιατί η γιαγιά μου έκανε χρόνια, δεν ήθελε να δει μικρά παιδιά και εγώ θύμωνα. Άμα έβλεπε παιδιά, δεν παίρναγε από το σχολείο ποτέ, για να μην βλέπει. Εκείνο που της κόστησε πιο πολύ ήταν τα εγγόνια της και όχι τα παιδιά της και όλοι οι άλλοι. Όλοι βέβαια, αλλά τα παιδιά, ιδίως το πιο μεγάλο κοριτσάκι που είχε το όνομά της, και ήταν πιο πολύ όμορφα και πολύ έξυπνα παιδιά. Εγώ αντίθετα τα αγαπούσα τα παιδάκια και είχα βρει μάλιστα δύο που έμοιαζαν με τις αδερφές μου και τα αγαπούσα ιδιαίτερα. Και κάπως την πετσάριαζα τη γιαγιά μου. Σου φταίνε τα παιδιά, είσαι κακιά γιατί δεν τα αγαπάς. Αυτά. Πολλά. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά.